Για δείτε λίγο κάτι προσεκτικά. Το βλέπετε αυτό? Το βλέπετε? Από την πρώτη μέρα που είχα πάρει το αυτοκίνητο έλεγα ότι είναι σκληρό. Είναι όντως λίγο σκληρές οι αναρτήσεις. Ναι. Κάποια στιγμή όμως όταν πήγα να μαλακώσω τις αναρτήσεις, είδα ότι ήταν ήδη στο πιο μαλακό. Τότε κατάλαβα ότι οι αναρτήσεις μπροστά έχουν φύγει off. Και ο λόγος? Κάποιος από τους προηγούμενους κατόχους του αυτοκινήτου είχε ρυθμίσει το ύψος της ανάρτησης από λάθος σημείο, πάνω από την μπουκάλα και όχι κάτω από την μπότα. Ως αποτέλεσμα, τα αμορτισέρ βρίσκανε πάνω και κοπανάγανε και βγήκανε εκτός. Οπότε, μαντέψτε τι θα κάνουμε σήμερα. Καλή προβολή! Λοιπόν, είναι από τα βίντεο που δεν πιστεύω να χρειάζεται να κάτσω να σχολιάσω κάτι. Θα τα δείτε όλα και μόνοι σας στην ησυχία σας με τη μουσική. Το μόνο που θα ήθελα να πω είναι το ότι όσοι παρακολουθούν το Project Colt θα ξέρουν ότι το αμάξι ήδη φόραγε BC Coilover. Αποφάσισα να βάλω τα ίδια ακριβώς, αλλά το ανανεωμένο version, μπρος-πίσω, ολοκληρωμένο set δηλαδή, μιας και η BC δεν πουλάει μονοκόμματα τα amortisseur. Δεν μπορείς να βάλεις μόνο μπροστά 2 ή πίσω 2, πρέπει να πάρεις τετράδα αναγκαστικά. Οπότε πάμε στην τοποθέτηση. Και έρχεται πίδα εδώ. Okay. Okay. Κάναμε και τρυπούλες για εύκολη πρόσβαση. Μάστορ. Καλημέρα, όλο το μοντάζ σας έχω ρε παιδιά. Λίγο story time. Χτες καθίσαμε μέχρι αργά. Από τις 12 παρά που πήγα μέχρι εκεί που έκλεισε το μαγαζί 6 ώρα το απόγευμα plus, καθόμασταν εκεί. Πολύ απλά επειδή δεν είχαν πάρει τα top mount για τα πίσω amortisseur, τα λαστιχάκια. Καταλήξαμε να τα παραγγέλνουμε την ίδια μέρα. Ευτυχώς που ο deliverer μας εξυπηρέτησε και ήρθε. Αργήσαμε βέβαια πάρα πολύ. Κουραστήκαμε, ήρθα σπίτι. Την επόμενη μέρα κατέβηκα σε έναν άλλον μάστορα προς Πειραιά. Και όσο κατέβανα, ξεκίνησε κάτι να κοπανά πίσω. Μιλάμε για μεταλλικό ήχο. Εμείς μιλήσαμε για μηχανικά περί του Colt, αλλά κάποια στιγμή του το ανέφερα και μου λέει: «Ωπα ρε φίλε, έχεις λιμένες στις μπουκάλες, τα amortisseur.
Πώς λιμένες, μόλις τις βάλαμε χτες. Αυτό θα είναι το κομμάτι. Νομίζω πως είναι. Δείτε εδώ. Το βλέπετε. Δεν θέλω να πω ούτε κάτι κακό, ούτε κάτι καλό. Εντάξει, ούτε κάποια προώθηση κάνω, ούτε κάποια διαφήμιση. Μην κάνετε κινήσεις τύπου, α, okay, το αλφάδι πήγε και έκανε αυτό, ας πάω και εγώ να το κάνω εκεί που το έκανε. Εντάξει, ξεκαθαρίζω. Και τώρα σιγά σιγά έρχεται η στιγμή της δοκιμής. Να πω την αλήθεια, έχω κάνει ήδη κανένα 5.000 χιλιόμετρα, οπότε έχω σχηματίσει μια πλήρης άποψη για το προϊόν. Σαν BC είναι μια πολύ καλή λύση για αρκετά αυτοκίνητα, συγκεκριμένα για τα Colt, ίσως και η καλύτερη, ή μία από τις καλύτερες αν θέλετε. Είναι η σειρά BR με τύπο RA. Και όπως είπαμε, είναι πλήρης ρυθμιζόμενη ανάρτηση και στο ύψος και στη σκληρότητα. Το top mount μπροστά είναι με μπίλια, με ball και όχι με ρουλεμάν. Επίσης ρυθμιζόμενη για camber, πάει μέχρι συν πλην 5 μίρες αν θυμάμαι καλά. Η σχεδία στο amortisseur είναι με τεχνολογία mono tube, με σκληρότητα ελαττηρίου μπροστά στα 5 κιλά ανά χιλιοστό και πίσω στα 4 κιλά ανά χιλιοστό. Η ρύθμιση πίσω γίνεται πανεύκολα, βγάζουμε τις πλαστικές τάπες. Και γυρνάμε το χειρούλι. Δεξιόστροφα σκληρό, hard, αριστερόστροφα μαλακό, soft. Δυστυχώς μπροστά δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, θα τα πούμε αργότερα. Έχουμε κάποια πλαστικά που μας καλύβουν τα γυριστήρια, δεν έχουμε πρόσβαση. Και τώρα πάμε για μια γρήγορη δοκιμή στα βουνά. Βεβαίως και είναι δύσκολο να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται, ειδικά αν μιλάμε μέσα από μια κάμερα. Και το βλέπετε από το PC ή από το κινητό σας, ξέρω εγώ. Τώρα θα κάτσω να τρέχω βέβαια, εκτός από ανθρώπους και αυτοκίνητα υπάρχουν και ζωάκια στο βουνό. Πάντως τώρα η ανάρτηση είναι ρυθμισμένη στα 10 κλικς από τα 30 κάτι, που τα 30 κάτι είναι το πιο σκληρό και το 1 είναι το πιο μαλακό. Στα Colt συνήθως το ρυθμίζουν γύρω στα 15-16 κλικ. Εγώ να πω την αλήθεια ποτέ δεν το έχω αισθανθεί τόσο μαλακό το αυτοκίνητο και μου άρεσε πολύ αυτή η αίσθηση, οπότε το κατέβασα στα 10, 9, κάπου εκεί. Είναι ότι πρέπει για μια χαλαρή πολιτική οδήγηση, είναι λίγο πιο σκληρό από το stock Colt. Δηλαδή δεν υπάρχει βάρκισμα, έχει κρατά, είναι γερό το αυτοκίνητο, ταυτόχρονα όμως δεν κοπανάει καθόλου. Τώρα τσακ μπαμ, ανεβάζουμε τα κλικ στα 25 και τα αμάξι γίνεται πάλι πέτρα όπως ήταν πριν. Εντάξει, σχετικά το παλιό μου αμάξι μπροστά, αλλά πλέον ακούω και βοητό και πίσω, δηλαδή νιώθω την κάθε ανομαλία του δρόμου. Δεν βλέπω τεράστια διαφορά στο βάρκισμα, αλλά σίγουρα το τιμόνι το διαβάζει καλύτερα. Πάντως μια τέτοια ρύθμιση σου δίνει μια έτσι πολύ σπορ αίσθηση, δηλαδή το αμάξι στρίβει σαν τρένο. Από εκεί πέρα θες λάστιχα βέβαια, όχι τα πιο φτηνά της αγοράς όπως εγώ. Νιώθεις καλύτερα το αυτοκίνητό σου, είναι σαν να έχεις βάλει ας πούμε βάσεις ενισχυμένες, power flex, κάτι τέτοιο. Νιώθεις κρατασμούς, νιώθεις τα πάντα. Αλλά σίγουρα δεν είναι το κατάλληλο πράγμα για τους δρόμους της Αθήνας. Καθαρά για δοκιμή το έβαλα και στη ρύθμιση 1 και μπρος και πίσω. Είναι το πιο μαλακό που θα μπορούσε να υπάρχει. Δεν ξέρω πως είναι, πρώτη φορά δοκιμάζω μαζί σας. Βλέπω ήδη στο φρένο ότι το αμάξι συνεχίζει να ταλαντώνεται για αρκετή ώρα μετά από το σταμάτημα. Δηλαδή κάνει... Ου, καλά είσαι. Ομαλή οδήγηση. Λες και πήρε κανένα βάγκρε, παιδιά. Τι είναι αυτό, ρε. Λοιπόν, καλά, εντάξει. Εδώ καταλαβαίνεις ότι οδηγάς ένα απλό πολιτικό στόκ αυτοκίνητο. Δηλαδή παίζει πάνω κάτω. Δεν οδηγάς, εντάξει. Άσχημα ρε παιδιά, εντάξει, περίμενα να είναι πολύ κακό, αλλά δεν είναι. Από τη μία μοναδική φορά που έχω κάτι σε ένα κόλτο ατμοσφαιρικό εργοστασιακό, κάτι μου λέει ότι είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή αυτή η PC coilover σου επιτρέπει να ρυθμίσεις ό,τι γουστάρεις, ακόμα και αν θες να επιστρέψεις το εργοστασιακό στοκ αυτοκίνητο στο μαλακό, στη βάρκα, το κάνεις και αυτό, άμα θέλεις. Εντάξει, άμα πας normal είναι ό,τι καλύτερο, αλλά ξέρετε, τις προάλλες είχα κάνει ένα ξεκόλλημα, πατήσαμε ένα BMW από στάση, από φανάρι και μου χροπήδω γεμούρι, σαν εκείνο το Honda. Οπότε αγαπητέ Δημήτρη, με το Honda, αφού μας κοιτάς στο βιντεάκι που θα με κάνει,
Η ανάρτησή σου ήταν μάλλον πολύ μαλακιά. Τέλος πάντων, το καλό πάντως είναι ότι το αμάξι πλέον φοράει μια καινούρια ανάρτηση, η οποία έχει αλλάξει εντελώς, μάγκες, εντελώς την οδήγηση. Είναι τρελό εάν σκεφτείτε ότι πριν το μόνο που σε εισαγωγικά αμόρτιζε μπροστά ήταν τα ελαστικά του αυτοκινήτου. Το αμορτισερόμετρο έδειξε ότι είναι κολλημένες κατά 95 και 98% οι μπροστά αναρτήσεις. Πρακτικά, σαν να είχαμε βάλει δύο ξύλα αντί για αμορτισέρ. Αφήστε που τώρα τα πάντα ρυθμίζονται. Υπάρχει όμως ένα θεματάκι, να πω την αλήθεια. Το μηχανοστάσιο του αυτοκινήτου περιλαμβάνει ένα πλαστικό το οποίο σου κρύβει την πρόσβαση στην ρύθμιση των αμορτισέρ. Αλλά ο κυραλφάδης, όπως πάντα, έχει μερικές ιδέες. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι.